Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Γονείς Μαζί, το podcast που εξερευνά το ρόλο των γονέων στη μαθησιακή και προσωπική ανάπτυξη των παιδιών τους. Είμαι η Νανά Τσουμάκη, σύμβουλος εκπαίδευσης και σταδιοδρομίας και μέσα από αυτή τη σειρά θα ακούσετε πώς μπορούμε να στηρίξουμε τα παιδιά μας σε κάθε στάδιο της εκπαιδευτικής τους διαδρομής, από την πρώτη επαφή με τη μάθηση μέχρι τη μετάβαση στην ενήλικη ζωή. Στο σημερινό επεισόδιο ανοίγουμε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς γονείς, ιδιαίτερα καθώς το παιδί περνά από το δημοτικό στο γυμνάσιο και από εκεί στο λύκειο. Παρακολούθηση ή ανεξαρτησία. Πότε ο γονιός χρειάζεται να είναι δίπλα στο παιδί του και πότε να κάνει πίσω για να του δώσει χώρο. Θα μιλήσουμε για το ρόλο του γονέα στο διάβασμα του εφήβου, πώς να διαχειριστούμε την πίεση των εξετάσεων, πώς να βοηθήσουμε στην οργάνωση του χρόνου και κυρίως πώς από το διαβάζουμε μαζί περνάμε στο «σε εμπιστεύομαι να διαβάσεις μόνος ή μόνη», χωρίς άγχος, αλλά με εμπιστοσύνη, ενίσχυση, σταθερότητα και κατανόηση. Ας δούμε μαζί πώς η στάση μας απέναντι στη μάθηση, την ευθύνη και την εμπιστοσύνη μπορεί να χτίσει έναν έφηβο με αυτοπεποίθηση και έναν ενήλικα που ξέρει να διαχειρίζεται τον εαυτό του. Είναι γεγονός ότι ο ρόλος μας μεταβάλλεται ανάλογα με την ηλικία, την προσωπικότητα του παιδιού και τις απαιτήσεις του σχολείου. Η εκπαιδευτική διαδικασία δεν είναι μόνο γνώση. Είναι η απόκτηση αυτονομίας, η ικανότητα οργάνωσης, η ψυχική ανθεκτικότητα και η καλλιέργεια της προσπάθειας, όχι όμως του τέλειου αποτελέσματος. Όπως γράφω συχνά στα άρθρα μου για τη σχολική επίδοση, ο καλός μαθητής δεν είναι απαραίτητα ο μαθητής των 20 στα 20, αλλά εκείνος που προσπαθεί, μαθαίνει από τα λάθη του και αναπτύσσεται μέσα από τη διαδικασία. Ο ρόλος του γονέα είναι να υποστηρίξει τη σταδιακή αυτονόμηση του παιδιού, ξεκινώντας από την καθημερινή μελέτη στο δημοτικό και φτάνοντας στην ολόπλευρη διαχείριση του χρόνου του στις Πανελλήνιες. Αλλά πώς βοηθάμε και πότε απομακρυνόμαστε? Στο δημοτικό, η λέξη κλειδί είναι η καθοδήγηση. Σκοπός μας είναι να βοηθάμε το παιδί να δημιουργήσει ρουτίνα. Για παράδειγμα, ποια είναι η ρουτίνα όταν γυρίζει το παιδί από το σχολείο? Πλύσιμο χεριών, αλλαγή ρούχων, φαγητό και μετά χαλάρωση, παιχνίδι και έπειτα διάβασμα ή πρώτα διάβασμα και μετά παιχνίδι? Το κάνετε κάθε μέρα αυτό? Πώς οι απογευματινές δραστηριότητες επηρεάζουν το πρόγραμμά σας? Η ρουτίνα προσαρμόζεται ανάλογα με τη μέρα, όχι το αντίθετο. Ένα παιδί είναι σημαντικό να έχει ένα σταθερό χώρο μελέτης. Δεν χρειάζεται να είναι το δικό του δωμάτιο, αλλά να είναι συγκεκριμένος χώρος, ήσυχος και οργανωμένος. Να διαχειρίζεται το χρόνο του. Στην πρώτη δημοτικού, για παράδειγμα, για να γράψει μία λέξη, ίσως χρειαστεί χρόνος να ξύσει το μολύβι, να γράψει ένα γράμμα, να ξαναξύσει το μολύβι, να σβήσει το γράμμα που μόλις έγραψε, να μαζέψει τη γόμα που έπεσε, να σας πει και κάτι που έγινε στο σχολείο, μετά να ξαναξύσει το μολύβι, να πάει στην τουαλέτα, να ψάξει να βρει τη γόμα και τελικά να φάει και ένα μπισκότο. Και κάπου στο 20 λεπτό θα γράψει την πρώτη λέξη «έλα». Αυτό συμβαίνει μέχρι τα Χριστούγεννα και συμβαίνει σε όλα σχεδόν τα παιδιά. Μέχρι το τέλος της χρονιάς, ο χρόνος θα έρθει σε φυσιολογικούς ρυθμούς. Στην έκτη δημοτικού, το στίχημα είναι να υπάρχει ισορροπία μεταξύ όγκου ύλης και διαθέσιμου χρόνου. Ο κανόνας: δεν διαβάζουμε για το παιδί. Το παιδί διαβάζει. Εμείς απλά επιβεβαιώνουμε. Αν ζητήσει βοήθεια, είμαστε εκεί, αλλά δεν του ξανακάνουμε το σχολείο στο σπίτι. Στο γυμνάσιο, ο σκοπός είναι η επίβλεψη και η αυτορύθμιση. Ο έφηβος χρειάζεται να οργανώσει το χρόνο του μόνος του, αλλά όχι και μόνος του. Η εφηβεία είναι το στάδιο όπου η ανεξαρτησία δεν είναι επιλογή, είναι ανάγκη. Το παιδί διεκδικεί χώρο, δικαίωμα στις αποφάσεις και φυσικά ευθύνη. Αυτό περιλαμβάνει και το πώς θα διαχειριστεί τον χρόνο του για διάβασμα, ξεκούραση και φίλους. Όμως εδώ βρίσκεται η λεπτή γραμμή. Δεν σημαίνει ότι τον αφήνουμε τελείως ελεύθερο, ούτε όμως ότι ελέγχουμε το κάθε του βήμα. Αντίθετα, του δίνουμε το πλαίσιο.
Τι ώρα σκοπεύει να διαβάσει? Τι ύλη έχει σήμερα? Έκανε διάλειμμα? Πότε ξεκουράζεται? Πότε παίζει? Πότε χαλαρώνει? Αυτές δεν είναι ερωτήσεις ελέγχου. Είναι ερωτήσεις εμπιστοσύνης. Δείχνουν στο παιδί ότι δεν είμαστε αδιάφοροι, αλλά ούτε και εισβάλλουμε στον προσωπικό του χώρο. Κάνουμε τις ερωτήσεις για να του δώσουμε το στίγμα και να του βάλουμε να σκεφτεί ότι για να μπορέσει από συνοδηγός να γίνει οδηγός, θα πρέπει να ξέρει να οδηγεί. Το πόση ώρα στο τιμόνι έχει και κατά πόσο ξέρει τον κοκ, τον κάνει καλό οδηγό. Με αυτό το παράδειγμα, θέλω να δώσω το στίγμα της διακριτικής παρακολούθησης. Του σου έχω εμπιστοσύνη, αλλά παρακολουθώ και διακριτικά. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Δεν καθόμαστε πάνω από το κεφάλι του να επιβλέπουμε κάθε σελίδα. Δεν του οργανώνουμε εμείς τη μέρα. Δεν κάνουμε εμείς τη λίστα με την ύλη. Αντίθετα, τον ενθαρρύνουμε να φτιάξει το δικό του πρόγραμμα. Το ρωτάμε πώς πήγε η μέρα του. Προσφέρουμε βοήθεια μόνο όταν μας ζητηθεί. Επενούμε τη διαδικασία και την προσπάθεια και όχι μόνο το αποτέλεσμα. Σε μια συνεδρία με πατέρα έφηβης μαθήτριας, ο οποίος της είχε φτιάξει αναλυτικό πλάνο διαβάσματος ανά ώρα και έναν ειδικό τοίχο στο δωμάτιο με υποχρεώσεις, φτάσαμε μαζί στην ανακούφιση όταν εκείνος κατάλαβε ότι το παιδί του χρειαζόταν όχι διαχειριστή, αλλά σύμμαχο. Τελικά, είπε, πες μου εσύ πώς το θες και εγώ θα είμαι γύρω σου αν χρειαστείς βοήθεια. Και τότε άρχισε να λειτουργεί το πρόγραμμα, αλλά και η σχέση τους επίσης. Η εμπειρία μου λέει ότι έτσι πετυχαίνουμε το παιδί να μαθαίνει να αναλαμβάνει ευθύνη για τις επιλογές του. Να νιώθει ότι έχει τον έλεγχο της ζωής του, όχι ότι κάποιος του επιβάλλεται. Η σχέση γονέα-εφήβου παραμένει κοντινή και υποστηρικτική. Να θυμάσαι ότι η προετοιμασία για τη μελλοντική του αυτονομία δεν γίνεται απότομα, αλλά με εμπιστοσύνη και καθοδήγηση. Γιατί τελικά η ανεξαρτησία δεν χτίζεται με απομάκρυνση. Χτίζεται με εμπιστοσύνη, πλαίσιο και παρουσία. Στο Λύκειο και στις Πανελλήνιες, ο γονιός είναι συνοδοιπόρος. Καθώς το παιδί μεγαλώνει, ο ρόλος μας μετατοπίζεται. Στο Λύκειο και ιδιαίτερα στη Γάμα Λυκείου, η εκπαιδευτική διαδικασία κορυφώνεται. Η πίεση αυξάνεται, οι προσδοκίες συσσωρεύονται. Και ενώ οι Πανελλήνιες είναι εξετάσεις, για πολλούς νέους μεταφράζεται σε κάτι πιο φορτισμένο, σε φόβο αποτυχίας, σε αμφιβολία για την αξία τους, σε αίσθηση εξουθένωσης. Σε αυτό το στάδιο, ο γονιός δεν είναι πια ο βοηθός στο διάβασμα, αλλά ο συνοδοιπόρος στην προσπάθεια. Ο ρόλος μας ως γονείς περιλαμβάνει 3 βασικούς πυλώνες. Βοηθάμε στο πλάνο, όχι στην ύλη, βοηθάμε το παιδί να οργανώσει το χρόνο του, να θέσει προτεραιότητες στην ύλη, να καταγράψει τις δυσκολίες του, να φτιάξει ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα μελέτης και διαλυμάτων. Το να υπάρχει πλάνο διαβάσματος δεν σημαίνει στρατιωτική πειθαρχία, αλλά προβλεψιμότητα και ασφάλεια. Δημιουργούμε ήσυχο και υποστηρικτικό περιβάλλον. Αυτό σημαίνει λιγότερες φωνές, τηλεόραση, κουβέντες που διακόπτουν, αποφυγή οικογενειακών συγκρούσεων τις ώρες μελέτης, σταθερή καθημερινή ρουτίνα στο σπίτι και όχι τυχαίες απαιτήσεις ή «έλα λίγο να με βοηθήσεις». Όπως έχω πει σε μία μου ομιλία, το σπίτι δεν είναι ουδέτερος χώρος κατά τη διάρκεια των εξετάσεων. Είναι το μέρος όπου καλλιεργείται ή καταρρέει η συγκέντρωση. Παρέχουμε ψυχολογική υποστήριξη, όχι έλεγχο. Το παιδί ξέρει ότι πρέπει να διαβάσει. Δεν χρειάζεται υπενθύμηση. Αυτό που χρειάζεται είναι να νιώθει ότι δεν είναι μόνο του. Να το υπενθυμίζετε ότι πιστεύετε σε αυτό. Να ξέρει ότι, ακόμα και αν δεν πάει όπως ονειρεύεται, είναι αγαπητό και αποδεκτό. Και το λέω αυτό γιατί σε μία συνεδρία μία μητέρα μου είπε η κόρη της στη Γάμα Λυκείου είχε αρχίσει να έχει κρίσεις άγχους. Η μητέρα ένιωθε ότι φταίει γιατί της έλεγε συνέχεια διάβαση. Δεν είχε σκεφτεί ότι το παιδί μπορεί ίσως με αυτό να έβλεπε την έλλειψη εμπιστοσύνης. Αντικαταστήσαμε λοιπόν τη φράση «διάβασε» με την ερώτηση «έχεις ό,τι χρειάζεσαι» και τελικά αυτή η απλή αλλαγή στη φρασιολογία
ξεκλείδωσε μια τεράστια μετατόπιση στη μεταξύ τους σχέση, γιατί το παιδί ένιωσε ότι το εμπιστεύονται. Η μαμά σταμάτησε να αισθάνεται ότι πρέπει να επιτηρεί και το αποτέλεσμα, περισσότερη ηρεμία στο σπίτι, περισσότερη συγκέντρωση στο διάβασμα και λιγότερο άγχος. Θυμήσου, η φράση «διάβασε» δηλώνει υποψία. Η φράση «σε εμπιστεύομαι» δηλώνει στήριξη. Σε μία περίοδο που το παιδί παλεύει να αντέξει εξωτερικές πιέσεις, είναι πολύτιμο να μην νιώθει πίεση από εμάς. Είναι η στιγμή να πούμε «εγώ είμαι εδώ, πίστεψε στον εαυτό σου όπως πιστεύω εγώ σε σένα». Η οργάνωση χρόνου είναι δεξιότητα ζωής και όπως κάθε δεξιότητα καλλιεργείται. Για τη διαχείριση χρόνου υπάρχουν 3 στάδια. Ο προγραμματισμός, τι χρειάζεται να γίνει και πότε, η οργάνωση, πού τοποθετείται κάθε δραστηριότητα μέσα στην ημέρα και ο έλεγχος, τι πήγε καλά, τι χρειάζεται αλλαγή. Δίνουμε έμφαση στους έξυπνους στόχους. Συγκεκριμένα εργαλεία που βοηθούν στο να γίνουν οι στόχοι έξυπνοι είναι το εβδομαδιαίο πρόγραμμα, το checklist ύλης ή καθηκόντων, το κουτί επανάληψης, κάρτες με δύσκολα σημεία, το ξυπνητήρι για την ώρα διαβάσματος και διαλύματος, η συνεννόηση για χρόνο ξεκούρασης και για τελετουργία τερματισμού της ημέρας. Οι εξετάσεις είναι σταθμός, όχι μάχη. Η πίεση δεν έρχεται μόνο από το σχολείο, αλλά και από την οικογένεια, από το φόβο της αποτυχίας, την ανασφάλεια για το μέλλον, τη σύγκριση. Ο ρόλος μας σαν γονείς είναι να φροντίσουμε για την ηρεμία του σπιτιού, να ενισχύσουμε τη διατροφή και την ξεκούραση, να ενθαρρύνουμε χωρίς έλεγχο, να διατηρούμε την ψυχραιμία ακόμα και όταν το παιδί γκρινιάζει, τεμπελιάζει ή φοβάται. Αντί να ρωτάμε «διάβασες», μπορούμε να ρωτάμε «πώς μπορώ να βοηθήσω». Η μετάβαση στην ανεξαρτησία είναι σταδιακή και δεν έχει ίδια ταχύτητα για όλα τα παιδιά. Αλλά χτίζεται με την καθημερινή συνέπεια, με την καλλιέργεια της αυτονομίας, με σεβασμό στις δυσκολίες και κυρίως με την εμπιστοσύνη. Ας μείνουμε λοιπόν δίπλα τους και όχι πάνω τους. Ας τα ακούσουμε χωρίς να τα κρίνουμε. Ας οργανώσουμε μαζί χωρίς να επιβάλλουμε. Αν αυτό το επεισόδιο σας έδωσε τροφή για σκέψη, μοιραστείτε το με ένα φίλο ή μια φίλη που παλεύει με τις ίδιες αγωνίες. Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι ή να μοιραστείτε μια ιστορία? Γράψτε μου και θα χαρώ να τη διαβάσω σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, καλή δύναμη. Και να θυμάστε, όταν ένα παιδί διαβάζει μόνο του, δεν σημαίνει ότι μας χρειάζεται λιγότερο. Σημαίνει ότι μας κουβαλά μέσα του. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου.